Σεβαστοί τηλεθεατές, χαίρετε. Πάνω σε δικές σας παρατηρήσεις, γύρω από τα θέματα τα οποία μας απασχολούν καθημερινά, απαντήσεις δεν μπορούν να δοθούμε γενικότερες και σε τόσο σύντομο χρονικό διάστημα. Νομίζω ότι κάποια στιγμή θα έχουμε αυτές τις εκπομπές που είπαμε με ένα, δύο και τρεις καλεσμένους για συγκεκριμένα θέματα που έχετε ζητήσει και θα έχετε απευθείας σε αυτό τέλος πάντων το σαλόνι, το καινούργιο του High TV, τις απαντήσεις ίσως που περιμένετε. Στο δεύτερο και τελευταίο σχόλιο για αυτά τα οποία επίσης μας τηλεφωνείτε και μας γράφετε, δεν είναι μόνο η κυβέρνηση, η αντιπολίτευση, τα κόμματα. Είναι τόσα πράγματα αυτά τα οποία συμβαίνουν στον τόπο μας και θέλουν αλλαγή, που δεν νομίζω ότι μπορεί να ανατραπούν από τη μια μέρα στην άλλη με ήρεμο τρόπο, παρά αυτός ο τρόπος ο οποίος απαιτεί μόρφωση, γνώση και μια άλλη γενιά μέσα σε μια τεσσαετία μπορεί να ανατρέψει όλα τα κακό κείμενα και να δημιουργήσει τις προϋποθέσεις για μια πραγματική δημοκρατία και για μια δημοκρατική νομιμότητα, που είναι και ο σωστός όρος, ώστε οι επόμενες γενιές να είναι ευτυχέστερες από εμάς. Εκτός από τους δικτάτορες της τέλος πάντων εξουσίας, εμείς το έχουμε αναλύσει πολλές φορές, υπάρχουν δικτάτορες παντού. Δηλαδή, σε όλο το δημόσιο τομέα υπάρχουν πόσοι δικτάτορες? Κάποιες εκατοντάδες χιλιάδες. Δεν μπορείς να περάσεις από εκεί. Γιατί έτσι τους έμαθαν, έτσι έμαθαν αυτοί, τα κόμματαν, πώς να το πούμε. Όπου και να πας, χρειάζεται φακελάκι, και όπου και να πας, όπου απαιτείται η απόφαση ενός ανθρώπου, σε αυτούς τους νόμους που δημιουργήθηκαν να μην είναι σαφής, όπως ο καταστατικός χάρτης της χώρας, ούτε αυτός είναι σαφή τα άρθρα του ξεκάθαρα, έγιναν σκοπίμως για να μπορεί ο καθένας να δίνει τις δικές του ερμηνείες και κάπου να λέει εντάξει, θα σε βοηθήσω κτλ. Και αρχίζει αυτό το όργιο της συναλλαγής. Και έτσι έχουμε, όπως είπαμε, για να φτάσουμε πάλι στο Ρουσό, μία ομάδα που είχε ανέβει στο βέρκο της σκάλης και κάθεται πάνω μέχρι στο αυτή τη ρήξη και ανέβει στο δικό του βέρκο. Ας ελπίσουμε να μην συμβεί κάτι τέτοιο. Πάντως, έχουμε μία ομάδα συμπατριωτών μας, οι οποίοι παράγουν κάποια προϊόντα, εργάζονται, και έχουμε και μια άλλη ομάδα η οποία τους εκμεταλλεύεται και εισπράττει. Λοιπόν, ο ένας τρόπος, ο καλύτερος, είναι αυτός που είπαμε. Ο άλλος τρόπος είναι τα πάνω κάτω σε μια νύχτα. Διαλέγετε και παίρνετε. Καθηγητής Νεοκλης Σαρρης, τα κάτω πάνω ή τα πάνω κάτω. Εγώ δεν κατάλαβα τι είπατε, κύριε Φούντε. Έτσι για να μην καταλάβετε. Το εξής. Να πείτε. Ότι άλλοι εργάζονται και άλλοι απεργάζονται. Ωραία. Για αυτά που απεργάζονται θα μιλήσω σήμερα. Πολύ ωραία. Θα μιλήσω σήμερα. Πριν αρχίσω, θα ήθελα να κάνω μία έτσι εισαγωγή, η οποία κρίνεται σκόπιμη προκειμένου να εννοήσουμε πολλά περίεργα τα οποία συμβαίνουν στη χώρα μας. Θα ξεκινήσω από μία προσωπική εμπειρία. ανάμνηση. Ανάμνηση. 1974, τέλος του 1974, και πυρετωδώς ετοιμάζεται ο πολιτικός κόσμος να συμμετάσχει στις πρώτες, μετά τη δικτατορία των συνταγματαρχών, ελεύθερες εκλογές. Μου φαίνεται οι πρώτες ουσιαστικά ελεύθερες εκλογές, ας πούμε, σε όλη την ιστορία, την πολιτική μας ιστορία. Αλλά εν πάση περιπτώσει. Και υπήρξε ένα καλπονοθευτικό εκλογικό σύστημα, άλλωστε
κακά τα ψέματα, την Ελλάδα την κυβερνούν τα εκλογικά συστήματα. Κατά βάση. Και το εκλογικό σύστημα το οποίο είχε επιλέξει πολύ σοφά ο Κωνσταντίνος Καραμανλής, τότε η κυβέρνηση της Εθνικής Ενότητας, θα θυμάστε, με την έλεγα ολιγορία ή αβελτηρία του Γεωργίου Μαύρου, ο οποίος συμμετείχε ως αντιπρόεδρος στην κυβέρνηση αυτή και τον οποίο τον έστελνε ο Καραμανλής να βρίσκεται εκτός Ελλάδος και μαγείρευε μέσα της Ελλάδος. Μεταξύ των μαγειρευμάτων ήταν και ο εκλογικός νόμος και έτσι κατελήφθη εξαπίνης ο Μαύρος. Αλλά εν πάση περιπτώσει δεν αντέδρασε όπως θα έπρεπε να είχε αντιδράσει. Ενώπιση λοιπόν αυτού του εκλογικού συστήματος θα θυμάστε ότι μολονότι το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας ευρίσκεται σε οξύ αντιπαράθεση προς το Κομμουνιστικό Κόμμα Εσωτερικού, μαζί με άλλες ομάδες της αριστεράς κατέβηκαν σε ενιαίο συνασπισμό την Ενωμένη Αριστερά. Έτσι λοιπόν υπήρξαμε πολλοί, υπήρξαμε γιατί ήμουν και εγώ αυτής της άποψης που θα σας πω τώρα, ότι θα έπρεπε και η λεγόμενη δημοκρατική παράταξη, δηλαδή η κεντρώα παράταξη, να κατέβει ενωμένη. Ο Ανδρέας είχε και ρίξει δική του σημαία, τη σημαία του Πασόκ, και θα έπρεπε λογικά να κατεβαίναμε σε ενιαίο ψηφοδέλτιο και μετά ασχολείζαμε, αν θέλετε, τις πατήρες μας. Θυμάμαι λοιπόν ότι στέλναμε διαφόρους του Καστρί για να πείσουν τον Ανδρέα να κατεβούμε στο ενιαίο ψηφοδέλτιο. Και ασφαλώς με αυτό ο Καραμανλής δεν θα έπαιρνε την πανψηφία η οποία θα του επέτρεπε, μπορεί να έπαιρνε κυβέρνηση, αυτό δίδαμε, αλλά δεν θα είχε την πανψηφία για να μπορέσει να γράψει το Σύνταγμα ο ίδιος στα μέτρα του. Το Σύνταγμα θα ήταν προϊόν μιας ευρύτερης συνενετικής πολιτικής διαδικασίας. Θυμάμαι λοιπόν ότι μεταξύ άλλων που στέλναμε εμείς στο Καστρί ήταν και ο Αλέκος ο Παπατέρπος. Ο Αλέκος ο Παπατέρπος, συνταγματάρχης, τότε είχε αναμειχθεί το όνομά του στον Ασπίδα, στην υπόθεση Ασπίδα, ήταν στην ΚΙΠ, την τότε ΚΙΠ της Ενώσεως Κέντρου. Είχε βέβαια διωχθεί και αυτός από τους συνταγματάρχες της Χούντας. Ο Παπατέρπος κατέβαινε από εμάς, κατέβαινε δηλαδή από την Ένωση Κέντρου Νέες Δυνάμεις που ήταν τότε αυτό το λεγόμενο κουλουπίδι, υποψήφιος στην Καστοριά. Θα πρέπει να ομολογήσουμε ότι οι παλιοί κεντρώοι πολιτικοί, τους οποίους ζήσαμε εμείς, με πρώτον και αν θέλετε καλύτερο τον Γεώργιο Παπανδρέου, ήταν σφοδροί αντικομμουνιστές. Δεν ήταν μη κομμουνιστές όπως είμαστε εμείς, ήταν αντικομμουνιστές. Και εμείς βεβαίως είμαστε μη κομμουνιστές, διότι και δεν είμαστε αντικομμουνιστές, διότι δεν έχουμε ζήσει μία περίοδο πολιτικών παθών, τόσο μάλλον οι κεντρώοι, οι οποίοι ανέλαβαν και την πολιτική ευθύνη της καταστολής της κομμουνιστικής κατά του κράτους ανταρσίας. Περί αυτού πρόκειται. Λοιπόν, γυρίζει ο Παπαντέρπος από το Καστοριά. Όχι Καστοριά, από το Καστρί. Ο Καστοριά και το Καστρί έχουν οι ίδιες, θέλετε, είναι οι ίδιες συλλάβες. Λοιπόν, τι Λοζάνη και Κοζάνη. Ναι. Λοιπόν, κατεβαίνει πάνω το Καστρί και θα είναι τώρα το θυμάμαι εκεί στην αρχές του Πανεπιστημίου που ήταν τα γραφεία μας. Και έρχεται λοιπόν Πατήχαρος. Λέει, συνείδησα τον Ανδρέα και μου εξήγησε το γιατί λέει αυτά τα οποία λέει και τη στάση την οποία τηρεί, που είχε ξεπεράσει τότε στη συνθηματολογία την
αριστερά. Και που έλεγε ο Καραμανλής είναι η αριστερά της αριστεράς. Βεβαίως χαμογελώντας με ικανοποίηση ο Καραμανλής, κάπως έτσι ικανοποιημένος. Είπε λοιπόν ο Ανδρέας του Παπατέρπου, κάτσε να δεις, εγώ κάθεται και υπελόγησα έξω. Περάσαμε μια σκληρή δεξιά δικτατορία, είναι επόμενο οι γενιές οι οποίες δημιουργήθηκαν και οι οποίες δεν έχουν σχέση με το παρελθόν να πάνε στην αριστερά. Πρέπει να βρούμε έναν τρόπο να τους κόψουμε από την αριστερά, να μην πάνε στην αριστερά. Και γι' αυτό έλεγε πράγματα τα οποία ήταν πραγματικά μερικές φορές ξέριζαν και τους δικούς του τους φίλους. Μου έλεγε στην Ορεστιάδα κάποιος τέλεχος παλιό του κάποτε του Πασόκ, λέει, ήρθε ο Ανθρώπινος και λέει στην πλατεία θα κρεμάσουμε τους εφοπλιστές. Και λέει, πώς θα κρεμάσουμε τους εφοπλιστές, λέει, θα τους κρεμάσουμε. Και βεβαίως έγιναν οι ίδιοι εφοπλιστές. Έτσι. Αυτό είναι γνωστό, έγινε το Πασόκ, εφοπλιστές οι ίδιοι γίνανε. Κάποιοι ξεκίνησαν το 0 και λέω Πασόκ έγιναν και εφοπλιστές. Ό,τι θέλετε έγιναν. Μεγαλοϊδιοκτήτες, βίλες κτλ. Δεν συζητώ. Αυτό λοιπόν είναι το πρώτο σκέλος που θέλω να πω για να μπω στο κυρίως θέμα. Τώρα το δεύτερο έρχεται στον Καραμανλή. Ο Καραμανλής θα πρέπει να ξέρουμε πρώτον ουδέποτε υπήρξε δεξιός με την έννοια που δίνουμε εμείς τη δεξιά. Ο Καραμανλής υπήρξε αυτό που έλεγε στην η Ρώτη Λάμπρου τη συγχωρεμένη. Η Ρώτη Λάμπρου ήταν μια εξαίρετη γυναίκα, ήταν και βουλευτής δική μας της ενώσεως κέντρου. Της έλεγε, κοίταξε να δεις, εγώ είμαι καπετάν ένας. Ήταν καπετάν ένας, ήταν ο αυτός. Και βέβαια ήξερε να λύσει και να υποφελείται από τις συγκυρίες τις πολιτικές. Ο αριστερός δεν ήταν. Εδώ έχουμε τώρα στο θέμα. Όταν βρέθηκε στο Παρίσι, η παραμονή του στο Παρίσι τον ωφέλησε πολλαπλώς. Πρώτα απ' όλα καλλιεργήθηκε. Διότι αν θα θυμάστε, οι παλαιότεροι ίσως το θυμούνται, κατηγορείτο για έλλειψη μιας ευρύτερης παιδείας. Καλλιεργήθηκε πολύ, διάβασε ο Καραμανλής, συμπλήρωσε τις ελλείψεις. Βέβαια μπορεί να μην ήξερε να κάνει τη διάκριση της πριμιτίβ ζωγραφικής και τα λοιπά, να κάνει ιστορία της τέχνης λεπτομέρειες, αλλά πραγματικά κάλυψε τα κενά και της παιδείας και της πολιτικής του παιδείας. Εκείνο όμως που είναι πάρα πολύ σημαντικό, κύριε Χούντα, είναι ότι έμεινε κάτω από τη σκιά της προσωπικότητας του Charles de Gaulle. Τώρα έχουμε λοιπόν στην προκείμενη περίπτωση, για να φτάσουμε στο σχολικό βιβλίο της 6ης Δημοτικού, για αυτό τα λέω αυτά. Και στις μέρες που φτάσαμε δηλαδή. Έζησε τον Μάιο του 68. Εγώ το 68 δεν ήμουν στο Παρίσι. Θα περάσει πιο μπροστά. Μέσα σε παρένθεση να το τονίσουμε ότι έπρεπε να είχαν γίνει ορισμένες μεταρρυθμίσεις πανεπιστημία και ήταν πάρα πολύ σκληρό το σύστημα. Οι διαδικασίες ήταν άτεγκτες, δηλαδή αν ήσουν στη φιλοσοφική σχολή και ήσουν δηλαδή σε μια φακουλτέ de lettres και έπαιρνε να πάρει διδακτορικό πρακτικό. Το διδακτορικό όμως έκανε 15 χρόνια για το πάρει και ελάχιστοι καθηγητές το έπαιρνε. Βέβαια αυτό το διδακτορικό ισοδυναμούσε με καθηγεσία κατ' ουσίαν, γινόσουν καθηγητής δηλαδή. Αυτό είναι μια. Σκεφτείτε ότι ο Ραϊμόμπα που ήταν πρωθυπουργός, δηλαδή πήρε το διδακτορικό όταν έφυγε από πρωθυπουργός. Δεν ήταν υπουργός να πάρει πτυχίο ελευθέρου πανεπιστημίου. Αυτός ήταν πρωθυπουργός, έφυγε από πρωθυπουργός γιατί ήταν και αυτός πανεπιστημιακός. Έφυγε από πρωθυπουργός, έπαυσε να είναι πρωθυπουργός και τότε πήρε το διδακτορικό. Σκεφτείτε λοιπόν για μια διαδικασία. Ήταν μια διαδικασία πολύ δύσκολη. Όταν έγινε λοιπόν ο Μάης του 68, επιβεβαιώθηκε η σοφή πρόβλεψη του δασκάλου των δασκάλων
των καθηγητών της κοινωνιολογίας, αυτών που φεύγουν και έχουν φύγει πλέον, του Ζορ Γκουρβίτς. Ο Γκουρβίτς υπήρξε συνεργάτης του Λένιν και έφυγε αμέσως μετά την εκδήλωση, σχεδόν μετά την εκδήλωση της Οκτωβριανής Επανάστασης, όταν άκουσε, λέει, τον Τρότσκι στην πρώτη πλατεία να λέει ότι αν ο ήλιος λάμπει για τους αστούς, εμείς θα σβήσουμε και τον ήλιο. Και λέει, στάσου, αυτοί δεν είναι στα καλά τους, και σκότωσε και έφυγε. Αυτός λοιπόν πέθανε το 1964 μου φαίνεται, το 1965 κάπου εκεί. Είχε πει το εξής, ότι η μελλοντική επανάσταση δεν θα είναι μία επανάσταση όπως την πρόβλεψε ο Μάρξ. Είναι μία επανάσταση, ένα μείγμα, ένα μελάνος. Θα είναι μια ανάμειξη μαρξισμού και Προυντών. Προυντών δηλαδή μιας αναρχικής. Και αυτό ήταν το 1968. Όταν εκδηλώθηκε το 1968 η επανάσταση στο Παρίσι, το Κομμουνιστικό Κόμμα Γαλλίας τα έκανε πάνω του. Πραγματικά φοβήθηκε. Και έδωσε τη συγκατάθεσή του στον Ντεγκόλ και κατέβηκαν τα τάξη. Πώς όμως καταστήγασε αυτή η επανάσταση? Ξέρουμε ότι προηγουμένως η κομμούνα της, δηλαδή για τον 19ο αιώνα. Αυτό είστε σίγουρος, κύριε Πρόεδρε, και αυτός είπε επικεφαλής, αυτός είναι ο γαμπρός. Ο γαμπρός του δεν ήτανε? Άκου να δείτε. Ποια είναι η ουσία για να φτάσουμε στα βιβλία? Κοιτάξτε τώρα να δείτε. Και έγινε η μεταρρύθμιση η πανεπιστημιακή. Έγινε η πανεπιστημιακή μεταρρύθμιση. Εγώ για να μπω στο θέμα της πανεπιστημιακής μεταρρύθμισης, ξέρετε τότε στα πανεπιστήμια, τον Τζουβερζέ τον πήρανε, μου φαίνεται, με το αυτοκίνητο που τον πετάξαν έξω από το πανεπιστήμιο. Σκόσανε οι φοιτητές, το πετάξαν έξω. Θα σας πω πώς ήταν η κατάσταση στην ΙΝΤΕΚ. Γιατί έχω προσωπική γνώση του θέματος. Η ΙΝΤΕΚ είναι το Ινστιτούτο d'études cinématographiques, Ινστιτούτο Σπουδών Κινηματογράφου, που είναι μία από τις μυθικές σχολές στον κόσμο. Υπήρξε δηλαδή ο Γαβράς, όλοι αυτοί, δεν ξέρεις, όλοι αυτό το θαύμα Λουβέρβα και τα λοιπά, όλο αυτό ο γαλλικός κινηματογράφος, όπως στη Ρώμη, είναι η Centro Sperimentale. Υπήρξε το Centro Sperimentale. την οποία βέβαια είχε ιδρύσει ο Μουσολίνι για το γιο του. Του έκανε και την συναισθητά, τα στούδια έτσι ήταν και κάνει ο Μουσολίνι. Λοιπόν, εκεί πρόεδρος, διευθυντής μάλλον, ήταν ο Τεσνό. Ο Τεσνό τον βρήκε δηλαδή το 1968 και έγινε χαμός. Τώρα σκέψη στη σχολή κινηματογράφου, τι μπορεί να γίνει αφού δεν στο πανεπιστήμιο, στο Σορβόνι και το ολόκληρο. Έγινε άνω κάτω. Το 1971 γνωρίζομαι σε ένα διεθνές έτσι ειδικευμένο σεμινάριο που είχαν έρθει από πάρα πολλές γνωστές προσωπικότητες, ήταν πολύ κλειστό, η UNESCO το είχε και η ΔΕΚ βέβαια ήταν μέσα, στη Ζηρίχη. Γίνεται κατά βάση οι τεχνικές βιομηχανίες, το μέλλον των μέσων μαζικής ενημέρωσης, η τεχνολογία δηλαδή και κυρίως ο κινηματογράφος τηλεόραση. Έχω πάει εγώ λοιπόν, από την Ελλάδα είμαι εγώ, εκεί ίσως το ξέρουν οι τηλεθεατές, εγώ υπήρξα για αρκετές δεκαετίες δηλαδή καθηγητής στην σχολή κινηματογράφου του Σταυράκου, η οποία θεωρείται η μεγάλη του γένου σχολή στον κινηματογράφο στην Ελλάδα. Λοιπόν, εκεί γνωρίζω λοιπόν με πανδρώσεις σήμερα τις οράσεις. Οι παλιοί όλοι είναι της σχολής Σταυράκου. Λοιπόν, τώρα ορισμένοι από το κράτος και δεν υπάρχει. Η προσφορά του Σταυράκου είναι τα μέγιστη. Λοιπόν, και θα έπρεπε στο Πανεπιστήμιο Πελοποννήσου στην Σπάρτη να είχαν μια σχολή κινηματογράφου Λικούργος Σταυράκου. Θα μου πεις ποιοι είναι αυτοί οι οποίοι τα σκέπτονται αυτά τα πράγματα. Λοιπόν, και εκεί γνωρίζω τον Σλοσμπέρ. Ο Σλοσμπέρ είναι μια μεγάλη φυσιογνωμία του σινεμά της Γαλλίας, ο οποίος είχε διαδεχθεί το Τεσνό. Μου λέει, θα συμπάθησα ιδιαίτερα, θα σας πω όλα τα δικά μας και μην στεναχωριέστε που έχετε τη Χούντα.
εσείς στο συνταγματαρχό και εμείς δεν πάμε καλύτερα. Μην νομίζεις κατ' ουσίαν που είμαστε καλύτερα. Διότι λέει, όταν έγινε ο Μάιος του 1968, είπε ο Μαλρό, ο Ανδρέ Μαλρό ήταν ο υπουργός, ήταν παλιός αριστερός, ήταν γκολικός αυτός του Ντεγκόλ και ήταν υπουργός πολιτισμού. Είπε, je veux un trop communiste, στον έναν πολύ κομμουνιστή για την θέση αυτή της ΣΥΝΤΕΚ. Και βρήκανε τον Σλοσμπέρ. Ο Σλοσμπέρ παντρεμένος με μια μεγάλη ηθοποιό Γαλλίδα, με βιλάρα στην οικιανή ακτή, με ένα στη Ριβγκός ένα διαμέρισμα 500 μέτρων κτλ. Κατά τα άλλα τροκομνής. Λέει, άκουσε να δεις, ξέρω καλά ότι ο κινητήρας είναι χαφιές της ασφάλειας και δίνει χαφί και καλαμπάρι τις κινήσεις μου. Το τηλέφωνο μου παρακολουθείτε και αυτό το έκανε τόσο το σηκώνω και λέω τι σπουδαίο υπουργό έχουμε, τι εξαιρετικό πρόεδρο έχουμε για να αυτοί που παρακολουθούν. Γιατί το είπα αυτό, κύριε Χόντα? Διότι ο Ντεγκόλ παρέδωσε την εκπαίδευση εντός εισαγωγικών σε αριστερούς. Παρέδωσε τους ιδεολογικούς μηχανισμούς, τον έλεγχο, ξεκινώντας από τα πανεπιστήμια, στους αριστερούς. Αυτό οδήγησε τον Κωνσταντίνο Καραμανλή με τον Γεώργιο Ράλη να μιμηθούν τον Ντεγκόλ. Το αντιλαμβάνεστε γιατί θα φτάσω στα σχολικά βιβλία τα σημερινά και να φτάσουμε σήμερα την ερχόμενη εβδομάδα? Η συνέχεια. Στη Ρεπούση. Πώς θα φτάσουμε στη Ρεπούση? Ποια είναι η Ρεπούση? Μου φαίνεται πως είναι αυτή που ήταν στο Κουκούες κάποτε. Έτσι, οι συγγραφές του βιβλίου. Θα φτάσουμε. Γιατί όμως στη Γαλλία δεν παρουσιάστηκαν τέτοια εκφυλιστικά φαινόμενα που εμφανίζονται στην Ελλάδα, κύριε Κούντα? Γιατί οι Γάλλοι έχουν θεσμούς. Στην Ελλάδα δεν υπάρχουν θεσμοί. Και στη Γαλλία υπήρχε εμπεδομένη μια παιδεία η οποία έλειπε στην Ελλάδα. Αντιλαμβάνεστε λοιπόν τον κύριο λόγο για τον οποίο πήρε τον κατήφορο η Ελλάδα. Δεν σας είπα ότι είμαστε μια χώρα ημιτασιών? Είμαστε δηλαδή ρέπλικες. Δεν είμαστε αυθεντικοί. Και σημαίνει ημιτασιόν? Ημιτασιόν σημαίνει απομίμηση. Πιανού. Αυτά που βλέπουμε. Είδε ο Καραμανλής στον Ντεγκόλ, θα κάνω κι εγώ το ίδιο. Αυτό είναι απομίμηση. Είναι ποιος απομίμηση? Εμείς είμαστε απομίμηση. Εμείς οι πολίτες. Οι πολίτες. Θα δείτε τώρα. Διαφορά το επόμενο στάδιο είναι το εξής, κύριε. Μιλώ και μου φαίνεται ότι αυτή τη στιγμή εκφράζω και εκ του τάφου τις θέσεις, τις απόψεις, τις αντιρρήσεις, την αγανάκτηση, την οργή και εκείνων οι οποίοι είχαν πρωτοστατήσει στην εκπαιδευτική μεταρρύθμιση του 1965 του Γεωργίου Παπανδρέου με τον Ευάγγελο Παπανούτσο, όταν συναισθήθη το Παιδαγωγικό Ινστιτούτο, κύριε Χούντα. Και το γνωρίζω. Ο Παπανούτσος λοιπόν, όταν συγκρότησε το Παιδαγωγικό Ινστιτούτο ο ίδιος, τη σύνθεσή του την καθόρισε ο ίδιος, από την ιδιωτική εκπαίδευση, γιατί πήρε από τη δημόσια εκπαίδευση στελέχη. Και η ΓΕΔΕΟΛ που είπαμε, ο Καρολικόλος και τα λοιπά, ήταν από την δημόσια εκπαίδευση. Πήρε τον Δημήτρη Μάνο από το Κολέγιο Αθηνών. Ο Δημήτρης Μάνος ήταν μια πολύ μεγάλη φυσιογνωμία στην ιστορία της ελληνικής εκπαίδευσης. Ήταν Κωνσταντινοπολίτης και καθηγητής στα ελληνικά σχολεία της πόλης.
και είχε μία επαφή με τον Παπανούτσο, έφυγε από την Κωνσταντινούπολη πικραμένος, τον είχαν κατηγορήσει ως αριστερό και τα λοιπά, δημοτικιστή, και ο Δημήτρης ο Μάνος, θυμάμαι πολύ καλά, με είχε καλέσει, γιατί ήμουν και μαθητής του και φίλος οικογενειακός, δηλαδή ήμουν συμμαθητής με την Ήβη, την κόρη του. Στην πόλη. Ήβη. Είχε έρθει πολύ νωρίτερα από όλους μας. Είχε φύγει το 53 μου φαίνεται, το 53 είχε. Στο κολέγιο. Και ήταν τον είχε ο Παπανούτσος στο Αθήναιο, στο Αθήναιο, αν το θυμάστε. Ήταν ένα είδος ελεύθερες σπουδές, έτσι, ελεύθερες σπουδές με πολύ υψηλό επίπεδο. Τον οποίο Παπανούτσο είχε πάρει ο Κωνσταντίνος ο Δοξιάδης και είχαν φτιάξει τις σχολές Δοξιάδης, τις οποίες η μεταπολίτευση την τέμισε. Λοιπόν, και τότε θυμάμαι, εγώ είχα ήδη γράψει την πρώτη κοινωνιολογία, ήταν ένα βιβλίο έτσι πολυγραφημένο, του το είχα δώσει και με καλή μου λέει, κοίταξε να δεις, εμείς βάζουμε το μάθημα της κοινωνιολογίας στο Λύκειο. Στο Λύκειο, γιατί στην Τουρκία υπήρχε το μάθημα της κοινωνιολογίας. Γιατί υπήρχε στην Τουρκία και δεν υπήρχε στην Ελλάδα, αυτό είναι για ιστορικούς και ιδεολογικούς λόγους. Ίσως κάποτε τους εξηγήσω, γιατί ο πατέρας του τουρκικού εθνικισμού ξεκίνησε ως κοινωνιολόγος. Και εμείς είχαμε βέβαια αντίστοιχες περιπτώσεις, όπως με τον Παπαναστασίου και τον, να το πούμε, ευθέως τον Ιωνα Δραγούμη. Ουσιαστικά με κοινωνιολογία ασχολούνταν ο Δραγούμης, αλλά εν πάση περιπτώσει αυτό είναι μια άλλη ιστορία. Η κοινωνιολογία θεωρήθηκε συνώνυμη των αριστερών και του κομμουνισμού, και το πρώτο Υπουργείο που κατελήφθη με το πραξικόπημα το Ιουλιανό το 1965 είναι το Υπουργείο Παιδείας με τον Τζακ τον Διαμαντόπουλο, ο οποίος πήγε, ο πρώτος που κατάλαβε Υπουργείο ήταν ο Διαμαντόπουλος, και το πρώτο πράγμα που έγινε ήταν η κατάργηση του μαθήματος της κοινωνιολογίας τότε. Λέω λοιπόν και μου λέει για την ιστορία. Θα συνδέσουμε ιστορία με κοινωνιολογία. Και δεν το γνωρίζουν αυτό πολύ. Το σύστημα το οποίο εφάρμοσε, γιατί το εφάρμοσε ο Δημήτρης ο Μάνος, ήταν το σύστημα το εκπαιδευτικό που ακολουθούνταν στην Τουρκία. Το σύστημα που ακολουθούνταν στην Τουρκία δεν ήταν τουρκικό σύστημα. Ήταν ένα σύστημα γαλλικό, με κάποιες γερμανικές προεκτάσεις του Μεσοπολέμου, με εκπαιδευτικές βάσεις του Τονγκούς που είχε σπουδάσει στη Μόσχα. Γι' αυτό και έβγαιναν εδώ οι φυλάδες και έλεγαν το κομμουνιστικό παιδαγωγικό Ινστιτούτο, αν θυμάστε, η εκπαιδευτική μεταρρύθμιση. Μία βασική αρχή ήταν το μάθημα της ιστορίας να κατανεμηθεί, γιατί τότε έγινε, αν επίσης θυμάστε, η διάκριση δημοτικού, γυμνασίου και λυκείου, το οποίο μετά το ξανακατήργησαν για να το επαναφέρει η μεταπολίτευση, τη διάκριση αυτή. Είπαμε πώς θα διδάσκουμε το μάθημα της ιστορίας. Ως μύθος στο δημοτικό, διευρυμένο στο κύκλος στο γυμνάσιο γεγονότα, στο Λύκειο τα ίδια είδη, με πολιτιστικές και κοινωνικο-οικονομικές προεκτάσεις. Με την ανάπτυξη του πεδίου αναπτύσσεται και το πεδίο. Δεν βάζουμε από το δημοτικό στατιστική πόσο το σιτάρει και πόσο το κρυφάρει. Λοιπόν, εν πάση περιπτώσει, όπως βάζουν τώρα και δεν βάζουν άλλα σημαντικά, έτσι, μυθικά γεγονότα που μπορεί να στήσουν ένα μύθο. Μάλιστα είχαμε αποφασίσει από τότε θα έμπαιναν κεφάλαια τα οποία συζητούσαμε αν θα μπει στην ιστορία ή στην κοινωνιολογία για τις κοινότητες, την οργάνωση του γένους κατά την λεγόμενη τουρκοκρατία, την Οθωμανική περίοδο, τις δύσκολες περιστάσεις που πέρασαν, τον κοινοτισμό, βεβαίως με παραδείγματα κοινοτήτων κυρίως της Μικράς Ασίας που είχαμε μαζέψει.
Το λέω αυτό για να μην νομίζουν ότι αυτός που μιλεί βρίσκεται εκτός κλίματος. Εκτός του ότι, όπως έχω τονίσει, στη συγκεκριμένη ύλη, το γνωστικό αντικείμενο, μπορώ με την επίσημη, αν θέλετε, εφημερίδα της κυβέρνησης να πω ότι έχω μία αρμοδιότητα. Μεγαλύτερη αρμοδιότητα από πολλούς οι οποίοι έκριναν το βιβλίο αυτό. Κοιτάξτε κάτι. Δεν είναι τυχαίο ότι ξαφνικά οι εφημερίδες και μεγάλες κυκλοφορίες εφημερίδες δεν αποκλείουν μόνο συνεργάτες που έχουν αντιθέτους απόψεις, αλλά γράφουν ιστορία. Όλες οι μεγάλες εφημερίδες ξεκίνησαν συγκεκριμένου χώρου, αν το δείτε, να ξαναγράφουν ιστορία, βγάζουν ιστορικά θέματα κτλ. Γιατί αυτή η πρεμούρα να γραφτεί η ιστορία? Εδώ, αυτές τις μέρες, και θα το πούμε την επόμενη εβδομάδα, υπάρχει μια εναλλακτική ιστορία την οποία προωθεί το Κέντρο για τη Δημοκρατία και Συμφιλίωση στην Νοτιοανατολική Ευρώπη, που ιδρύθηκε το 1998. Είναι ο κύριος Καράς, ο οποίος είναι εφοπλιστής και έτσι βυζαντινό λόγος, το Βυζάντιο, από ό,τι έχω πληροφορηθεί. Και τώρα είναι 4 βιβλία μαζί τα βγάλανε, τα έχω εκδοθεί. Τώρα ποιος έχει χρηματοδοτήσει τα βιβλία αυτά? Είναι εναλλακτική ιστορία των Βαλκανίων και της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας κτλ. Θα έρθω σε αυτό το θέμα. Τα οποία διανέμονται δωρεάν στους εκπαιδευτικούς για να έχουν μία ύλη, αν θέλετε, διαφορετική να διδάξουν τα παιδιά. Η ιστορία, κύριε Χούντα, το μάθημα της ιστορίας, η ιστοριογραφία η ίδια είναι μηχανισμός εξουσίας. Είναι ιδεολογικός μηχανισμός, τον λέμε, ιδεολογικός μηχανισμός, ένας από τους πιο ισχυρούς ιδεολογικούς μηχανισμούς. Ο κράτος έχει 2 ειδών μηχανισμούς, τους κατασταλτικούς μηχανισμούς, έχει την αστυνομία, έχει καταλήγουμε σε ένοπλες δυνάμεις της καταστολής, τις φυλακές, αλλά έχει τους ιδεολογικούς μηχανισμούς, οι οποίοι κάνουν την ίδια δουλειά, δηλαδή αναπαράγουν κάποιο μόρφωμα εξουσίας με την ιδεολογία η οποία το καλύπτει για την στήριξη συγκεκριμένων συμφέροντων. Τώρα, ποια συμφέροντα θα βγουν με την προδιαγραφή του πολίτη που θα σας πω εγώ, που θα πούμε τον πολίτη, ποια συμφέροντα υπηρετούνται, είναι προφανή. Θέλουν έναν άβουλο άνθρωπο, δίχως ταυτότητα εθνική, κατ' ουσίαν, δίχως συνείδηση εθνική, ο οποίος να είναι όργανο σε οποιασδήποτε μανούβρες πολιτικές, δηλαδή διαχειρίσιμος, βεβαίως για στήριξη συμφερόντων τα οποία εξαρτάται τα συμφέροντα των συγκεκριμένων ατόμων της κοινωνίας στην οποία ζουν, της πατρίδας στην οποία ζουν, ευρύτερα συμφέροντα. Τι έγινε λοιπόν? Όταν λέμε το παρέδωσε στην αριστερά την παιδεία, η παιδεία όταν παραδίδεται στην αριστερά είναι πρόοδος. Το λέω ειλικρινά, αλλά ποια αριστερά? Η αριστερά για να είναι αριστερά πρέπει να είναι πατριωτική, διαφορετικά τι αριστερά είναι? Και εάν θα δείτε τους αγωνιστές στο ΕΑΜ, τους μπαοταπνισμένους καπετάνιους, θα δείτε ότι είχαν φλόγα για την πατρίδα. Η Σοφία Μαυροειδή Παπαδάκη ήταν ένα πρόσωπο το οποίο μέχρι που πέθανε ήμουνα οικείο πρόσωπο. Η Σοφία Μαυροειδή Παπαδάκη εννοώ είναι αυτή που έγραψε τον ύμνο του Ελλάς, έτσι, για να το ξέρουμε δηλαδή, για να το λέμε και στους πολλούς. Είχε πατριωτικό το φρόνημα, θα τρελαθούμε στο τέλος. Η Ελία Αλεξίου ήταν σαν τη μάνα μου την είχα. Δηλαδή θα σηκωθεί από τον τάφο της. Και εδώ αποκαλύπτω το εξής. Κατ' επανάληψη για ειδικούς λόγους
μου φαίνεται κάποτε το έχω πει, τα κεντρώα κόμματα και κυρίως η ΕΔΙΚ προσκαλούνταν κάθε χρόνο στη Βουλγαρία. Σε σύσκεψη με τον αντιπρόεδρο τότε του κράτους, τον Πέτερ Τάντσεφ. Αρχικά πήγαινε ο Μαύρος, μετά πήγε ο Ζίγδης και στο τέλος πήγαινα εγώ. Και εκεί είχαμε συσκέψεις. Μπορώ να σας διαβεβαιώσω ότι το θέμα των σχολικών βιβλίων και της Οθωμανικής κατοχής το συζητήσαμε διαμακρών. Και μάλιστα και εγώ ήμουν της άποψης ότι θα πρέπει να λέμε οι Οθωμανοί και να μην λέμε οι Τούρκοι για λόγους αν θέλετε εθνικών στερεοτύπων. Είμαι φιλαλήθης σε αυτό. Και μου είπανε ότι το σκέφτηκαν. Όχι, θα πρέπει να βάλουμε Τούρκους. Και δεν μου πείτε, αν μου πείτε ότι και το καθεστώς στη Βουλγαρία ήταν εθνικιστικό, έπρεπε να πάμε να πνιγούμε όλοι μας. Και σε όποιες τελετές πηγαίναμε με τις σημαίες τις βουλγαρικές στα χέρια και τους λέγαμε τι λέει το τραγούδι, η ωραία μας πατρίδα, η πατρίδα κτλ. Δηλαδή και αυτό βουλγαροκεντρικό. Και τώρα εμείς θα το καταστρέψουμε. Γιατί δεν καταστρέψουμε? Ποιον ενδιαφέρει να γίνει σούπα η περιοχή? Σούπα ιδεολογική, σούπα εθνική. Διότι δεν μα ξέρετε, υπάρχει μια απόφαση του Συμβουλίου της Ευρώπης. Το Συμβουλίο της Ευρώπης, το Συμβουλίο της Ευρώπης σε ποια χώρα το έχει εφαρμόσει αυτό? Θα μου πούν σε μια χώρα που το έχουν εφαρμόσει. Όπου λέει το επόμενο βήμα των σχολικών βιβλίων, ποιο θα είναι στην ιστορία, κυρία Χούντα? Ξέρετε ποιο θα είναι? Το μισό βιβλίο θα είναι χωρισμένο σε υποδιαιρέσεις, και να το δείτε αυτό, θα ζήσουμε και να το δούμε και αυτό, που θα αναφέρονται στις ιστορίες των διαφόρων λαών από τους οικονομικούς μετανάστες. Δηλαδή θα διαβάζουμε όλη την ελληνική ιστορία σε 30 σελίδες και οι άλλες 30 σελίδες, οι 50 σελίδες και άλλες 100 σελίδες θα είναι 20 σελίδες της μιας εθνότητας και της άλλης εθνότητας του άλλου κράτους. Αυτό θα είναι. Αυτή θα είναι η ιστορία. Ξεκινώντας από το δημοτικό. Το οποίο γίνεται τι σημαίνει σούπα. Ήμουν πριν μερικά χρόνια στον Καναδά, στο Παρόντο. Και ο φίλος μου ο Χατζικοστής, ο οποίος υπηρετούσε τότε, ο Χατζικοστής, ο ξάδερφος του, ο ξάδερφος του εκδότη, του Κωστή του Χατζικοστή, ο οποίος υπηρετούσε στην πρεσβεία την Κυπριακή, εκεί ήταν ακόλουθος σύμβουλος τύπου, μου λέει πάμε να σου δείξω το χωριό των Pioneers, των Σκαπανέων. Τι κάνανε εκεί λοιπόν? Σε έναν τεράστιο χώρο ανασύστασαν, έκαναν μια ανασύσταση ενός χωριού Σκαπανέων, των πρώτων απίκων. Δηλαδή βρήκαν ένα σπίτι του 1710 ενός γιατρού, ένα ξύλινο αυτό. Το έφεραν, το έβαλαν εκεί. Ήταν ο ξυλουργός, το κατάστημά του, ο μιλονάς με το μήλο, ο σιδεράς, η τράπεζα, το σαλούν. Ανέστησα μία πόλη και έγινε. Και είχε και βέβαια μία μικρές εκκλησίες και προτεσταντικές και τα λοιπά. Και κάνοντας λοιπόν εγώ την περιοδία, έβλεπα μαθητές του δημοτικού με τις δασκάλες τους που πηγαίναν εκεί. Και πήγα να παρακολουθήσω κι εγώ την ξανάγηση. Τι τους έλεγαν λοιπόν? Μπαίνανε σε μία προτεσταντική εκκλησία ή σε μία στοά, γιατί είχε και στοά τεκτονική μέσα. Και άκουγα που τους έλεγε ότι εδώ οι Pioneers ήτανε χριστιανοί, ήτανε Μωαμεθανοί, ήτανε βουδιστές και εδώ πέρα μέσα ο καθένας τους έκανε την λειτουργία του. Για στάση. Εγώ δεν ξέρω ότι οι πρώτοι άπικοι ήταν και μουσουλμάνοι. Θα τρελαθούμε δηλαδή στο τέλος. Ήταν το πολυπολιτισμικό μοντέλο το οποίο το δοκίμασαν στον Καναδά. Και να ξέρετε ότι ο Καναδάς στέκεται σε μια κλωστή. Ουσιαστικά είναι τριχοτομημένος. Εάν τυχόν δεν έγινε η απόσχεση του Κεμπέκ, του γαλλικού Κεμπέκ, του γαλλόφωνου Κεμπέκ, δεν έγινε, και θα σας πω και το μυστικό είναι γνωστό αυτό, δεν ψήφισαν οι Έλληνες. Οι Έλληνες από το φόβο τους να μην χάσουν προνόμια κτλ. Δεν ψήφισαν. Ήταν καθοριστική ψήφος τους. Κρίθηκε τελευταία στιγμή. Από την άλλη τη μεριά, προς Ανατολάς και Βόρεια, το Βανκούβερ,
είναι έτοιμο η προσάρτησή του στις ΗΠΑ ως πολιτεία. Και απομένει ένα Οντάριο, στο οποίο η άφρον πολιτική των κυβερνήσεων οδήγησε, έδινε όθηση στην εισρωή μεταναστών από τις ασιατικές χώρες και τους Πακιστανούς κτλ. Και εξαφανίστηκε η ταυτότητα του Καναδά. Και λέγω, μα είναι η Ελλάδα Καναδάς? Εκεί δοκιμάστηκε πρώτα το πολυπολιτισμικό μοντέλο, δοκιμάστηκε στην Αυστραλία που εγκαταλείφθηκε και βεβαίως από την Αμερική. Η Αμερική, κοιτάξτε κάτι, έχει δύο πράγματα να κερδίσει. Το πρώτο απ' όλα είναι το πλέγμα κατωτερότητας που έχει, γιατί οι Αμερικάνοι στο κάτω-κάτω του Λαβίου 200 χρόνια ιστορία έχουν. Δηλαδή τι έχουν, δηλαδή αυτή την ιστορία τη βλέπουμε καθημερινώς στις τηλεοράσεις μας κάτω από διάφορες εκδοχές σκήνιων ή ταινιών. Έτσι. Δηλαδή έχουμε δει ο μέσος κάτοικος του πλανήτη μας έχει δει περισσότερο σκηνές από αμερικανική ιστορία παρά από τη δική του την εθνική ιστορία. Θα πούμε αντικειμενικά αυτά. Λοιπόν, θέλουν να κατεβάσουν τους άλλους στο δικό τους επίπεδο. Αυτό είναι το ένα. Το δεύτερο είναι κατεβάζοντάς τους να μπορέσουν να τους κάνουν διαχειρίσιμους. Τώρα λοιπόν είναι το μεγάλο μυστικό. Όταν λέμε παρέδωσε στην αριστερά, σε ποια αριστερά? Μεταξύ μας, όχι βεβαίως το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας, αλλά σε εκείνους οι οποίοι ήταν αριστεροί της εξουσίας. Αν μόλις τους δώσει μια θέση, κάποιοι συνδικαλιστές πηγαίνουν και παίρνουν κάποιες θέσεις. Είναι αυτοί οι οποίοι κάνουν μετάσταση και πηγαίνουν στο Πασόκ, σου λέει κόμμα εξουσίες. Ξεκινάνε από το Κουκουέ και φτάνουν στο Πασόκ. Όλα πάνε και στη Νέα Δημοκρατία, δεν ξέρω που θα περπατήσουν, θα να είναι εξουσία. Αυτοί είναι τόσο αριστεροί όσο εγώ είμαι η άπονα από το κάτω. Κύριε Χούντα, να τα πούμε τα πράγματα με το όνομά του. Δεν έχουν καμία σχέση με τον αριστερή. Υπάρχουν μόνο μερικές ιδέες, τις οποίες διαχειρίζονται με βάση το σύστημα που τους ευνοεί. Γιατί στην Ελλάδα δεν υπάρχουν θεσμοί? Γιατί στην Ελλάδα είμαστε από το ένα το άκρο, πάμε στο άλλο το άκρο. Γιατί στην Ελλάδα είμαστε όφα. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Αυτή είναι η αλήθεια. Τα πιο κατάλληλα πρόσωπα στις πιο κέρδιες θέσεις. Επιλεγμένα. Αυτή είναι η αλήθεια. Δηλαδή θα δεις εναλλακτική ιστορία από τη μία πλευρά, βγαίνει από την άλλη πλευρά, το σχολικό βιβλίο, έχουμε τις εφημερίδες οι οποίες ξαναγράφουν ιστορία με συγκεκριμένα πρόσωπα. Ποιον εμπέζουν? Διότι η διαχείριση του ιστορικού υλικού είναι ακριβώς αυτό που λέμε ιδεολογία. Τι ιδεολογία παράγουν? Τι ταυτότητα παράγουν? Για να σας πω την ταυτότητα που παράγουν. Ήδη στο βιβλίο του δασκάλου για την έκτη δημοτικού λέει ότι στόχος τους είναι να βγάλουν την ταυτότητα που έχουν την ελληνική και το κάθε παιδί να ξανακτήσει την ταυτότητά του ελεύθερα. Δηλαδή, καταλαβαίνετε τι σημαίνει αυτό? Είναι η αποδόμηση της ταυτότητας, δηλαδή αυτό που ξέρουμε ταυτότητα, η αποδόμηση, και ξέρετε ότι επί αιώνων μέσα στην ιστορία τις ταυτότητες δεν μπορούσαν να τις αποδομήσουν. Εξελισσόταν ομαλά. Πήγαιναν ομαλές οι καταστάσεις. Δεν υπάρχει και ένας βίαιος μηχανισμός. Ο βίαιος μηχανισμός έγινε με το ποδομάζωμα, όπου γίνεται μια ανακοινωνιοποίηση. Όπου ξέρετε στο βιβλίο, θα σας διαβάσω εγώ ένα ωραίο κείμενο για το βιβλίο το σχολικό. Δεν υπάρχει λέξη γεννήτσαρος. Δεν υπάρχει αυτό το είδος. Όπως ο Θανάσιος δεν υπάρχει, δεν υπάρχει γεννήτσαρος. Δεν υπάρχει λέξη γεννήτσαρος. Για να μην είναι στερεότυπο κακό. Αυτά τις τραπούς. Και επειδή θα επανέλθω και θα διαβάσω τώρα το κείμενο, έχω να κάνω τις εξής ανακοινώσεις. Πρώτον, όντως το έχω συζητήσει με ανώτατους δικαστικούς, με νομικούς έγκριτους. Η αντίδραση πρέπει να γίνει με μια κατάθεση αγωγών αποζημίωσης για προσβολή της προσωπικότητας. Πρώτα απ' όλα τα σωματεία τα μικρασιατικά, των ποντίων τα σωματεία, των πρωτοβουλίου πολιτών, αλλά και κάθε σύλλογος γονέων και κυβερνών νομιμοποιείται
να καταθέσει αγωγή και να ζητεί αποζημίωση από την κυρία Ρεπούση, από την κυρία Υπουργό ενδεχομένως, από το Παιδαγωγικό Ινστιτούτο για την προσβολή της προσωπικότητάς της. Εγώ συνιστώ, γιατί είναι φίλοι μου, 2 δικηγόρους οι οποίοι ασχολούνται με τα θέματα της προστασίας της προσωπικότητας και με τις αγωγές οι οποίες γίνονται, τον Φαΐλο τον Κανιδιώτη και τον Γιάννη τον Καραχάλιο, λέω 2 ονόματα, υπάρχουν έγκριτοι συνάδελφοι δικηγόροι πάρα πολλοί, μπορούν να ξεκινήσουν αυτή τη διαδικασία. Εν τω μεταξύ, όσοι έχετε διαδίκτυο, σας συνιστώ να μπείτε μέσα και να δείτε το αντίβαρο www.andibaro.gr και να δείτε μέσα είναι η άλλη πλευρά, η άλλη άποψη, και να δείτε όλο το αφιέρωμα για το σχολικό βιβλίο, όπου μπορείτε και να μελετήσετε τη σελίδα προς σελίδα αυτό το ελεεινό κατοπτεύασμα. Τώρα, θα αρχίσω σήμερα και θα συνεχίσω την επόμενη εβδομάδα λέγοντάς σας το εξής. Υπάρχει μία επιστολή την οποία υπογράφουν πάρα πολλοί, και πέρα μέσα θα μπορέσετε να δηλώσετε την βούλησή σας, να ψηφίσετε δηλαδή, για να αποσυρθεί το βιβλίο. Να αποσυρθεί το βιβλίο. Υπάρχει λοιπόν μια επιστολή της ιστορίας του Δημοτικού. Αρχίζουμε από εκεί, δεν φτάνουμε στην τρίτη ηλικίου, γιατί εκεί θα υπάρξουν άλλα προβλήματα, τα λέω από τώρα, αλλά βλέπετε την ιστορία πηγαίνει. Το πρώτο μέρος θα σας διαβάσω σήμερα και θα κλείσω, γιατί είχαμε να πούμε πολλά πράγματα για την Τουρκία, κύριε Χούντα. Αν διαβάσετε τις τελευταίες εφημερίδες, τις τελευταίες μέρες της Τουρκίας. Η δική αριστερά δεν ξέρω που είναι. Δεν την άκουσα. Πάμε. Θα σας πω κάτι. Κάτω, εδώ κύριε Χούντα, βγαίνουν φοβερά πράγματα στον αέρα, κλοπές φοβερές, βγαίνουν τα ονόματα στη φόρα που λέμε, και κανένας δεν υδρώνει το αυτή. Είναι αυτό που λέει ο Λαζόπουλος. Μπορεί να έχει κανείς οποιαδήποτε άποψη του Λαζόπουλου, το λέει. Τι λέει? Και δεν γράφει μέσα στον κολοκοτρώνη. Και όταν δεν φέρει και 3 εκατομμύρια. Και όταν δεν γίνει εδώ μας φτάσαμε. Δηλαδή αυτό το βιβλίο δεν θα περνούσε αν τυχόν προηγουμένως δεν είχε υποστεί μια αναισθητοποίηση κοινή γνώμη, κυρία Χούντα. Δεν θα τολμούσε η όποια κυρία Ρεπούση να γράψει αυτό το οποίο έγραψε σκοπίμως και προσβλητικά προς τον ελληνισμό της καθημάς Ανατολής. Προσβλητικότατα. Μόνο σχηδαία άτομα μιας άλλης εποχής θα τολμούσαν να επιτεθούν ουσιαστικά κατέναντι του ελληνισμού της καθημάς Ανατολής. Και αυτό το λέω για τους ποντίους, το λέω για τους μικρασιάτες, το λέω τουλάχιστον για το 1/3 του πληθυσμού της χώρας. Το λέω δηλαδή με τα λόγου γνώσεως και με τα φθηνού, με τα οργής. Διότι είναι μια ιδεολογία μιας κακιάς δεξιάς, η οποία μπήκε μέσα στα ρούχα μιας δίθεν αριστεράς, δίθεν προόδου. Το καταλάβατε τι εννοώ? Άρα οι ιδεολογίες παίζουν. Είναι διαχειρίσιμες και οι ιδεολογίες. Κοροϊδεύουμε τον κόσμο με τις ιδεολογίες. Μην μου πείτε το Πασόκ φέρνω σε αριστερή πολιτική, να τρελαώ στο τέλος. Και όμως το αριστερό κόμμα εμφανίζεται και σήμερα ακόμη. Αυτό λένε. Και έχουν και το κράτος και βγαίνουν και λένε της δημοκρατικής παράταξης. Έχει πλανηθεί η δημοκρατική παράταξη. Τι να κάνουμε? Θέλω να πω δηλαδή. Ουσιαστικά αυτό είναι. Λοιπόν λέμε, αξιότιμη κυρία Πρωθυπουργέ, κυρία Υπουργέ, κύριοι Υφυπουργοί Εθνικής Παιδείας και Θρησκευμάτων, κύριοι Υπουργοί, κύριοι Βουλευτές, κύριοι του Παιδαγωγικού Ινστιτούτου. Σας στέλνω αυτή την επιστολή για να εκφράσω την δυσαρέσκειά μου για το νέο βιβλίο Ιστορίας της 6ης Δημοτικού. Υπογράφουν όλοι. Ο καθένας θα βάλει το όνομά του από το διαδίκτυο, όπως είπα. Ένας σύγχρονος Ευρωπαίος συγγραφέας έγραφε: για να εξαφανίσει κανείς ένα έθνος, του αφαιρεί πρώτα τη μνήμη. Καταστρέφει τα βιβλία του, την παιδεία του, την ιστορία του, και κάποιος του γράφει άλλα βιβλία, του μεταφυτεύει άλλη παιδεία και επινοεί άλλη ιστορία. Κατόπιν το έθνος αρχίζει σιγά σιγά να ξεχνάει ποιο είναι και ποιο ήταν. Ο κόσμος τριγύρω του το ξεχάσει πολύ γρήγορα. Αυτό το λέει ο Μίλαν Κούντερα. Έτσι.
σαν τον Κινέζο αυτοκράτορα που έγραψε τα βιβλία της ιστορίας μέχρι εκείνη την ημέρα για να αρχίζει η ιστορία από αυτόν. Έτσι, αυτό μου φαίνεται. Φαίνεται ότι στην Ελλάδα του 21ου αιώνα η μεταφύτευση αυτή έχει ήδη ξεκινήσει. Το συγκεκριμένο βιβλίο που διδάσκεται στα σχολεία μας από το τρέχον σχολικό έτος είναι το πρώτο εγχείρημα παραγωγής μιας γενιάς Ελλήνων που στο όνομα μιας παιδείας δίθεν ανοιχτής θα έχει απολέσει όλους τους ιστορικούς συνεκτικούς ιστούς από τη συλλογική της μνήμη και συνείδηση. Μιας γενιάς που θα στέκει ανήμπορη να κατανοήσει την ελληνική ετερότητα μέσα σε ένα ταχαίως εξελισσόμενο κόσμο που ευνοεί και ενθαρρύνει την επικοινωνία των λαών. Συνεπώς μιας γενιάς πρόθυμης να παραδοθεί αναντήρητα στα κελεύσματα τρίτων. Πρέπει να αρνηθούμε και να ακυρώσουμε αυτή την τροχιά. Τώρα που είναι ακόμα νωρίς πριν γενικευθεί το φαινόμενο. Ποια σημεία, ένα σημείο θα πω τώρα και τα επόμενα την ερχόμενη εβδομάδα. Γιατί είναι ακατάλληλο για την διδασκαλία, τι λέει μέσα. Εξοραίζεται η Οθωμανική Αυτοκρατορία με άλλες τις μεθόδους απόκρυψης της ιστορικής αλήθειας, όπως και την αποσιώπηση, παραποίηση, παρερμηνία. Κεφάλαια: η κοινωνική οργάνωση σελίδα 18, οικονομία και επαγγέλματα σελίδα 20, η εκπαίδευση σελίδα 22, η καθημερινή ζωή σελίδα 24-25. Οι Έλληνες εμφανίζονται να συμβιώνουν αρμονικότερα με τους κατακτητές, λησμονώντας βιασμούς, γενοκτονικής φύσεως, ολοκληρωτικές σφαγές, σφαγή της χείου, παλουκώματα, εγκλήματα, λαιλασίες, ταπεινώσεις, εξτρεμισμούς, παιδομαζώματα, εξορίες, κλωνοπάζωρα. Το καβάλιμα για να περάσει ο αφένης μουσουλμάνος το ποτάμι, θα σας πω την επόμενη φορά μια τέτοια ανάμνηση δική μου. Αποκρύπτεται ότι οι ραγιάδες όπου γης βασανίζονται και υποφέρουν, ο όρος γεννήθερος απουσιάζει ολοκληρωτικά. Χαρακτηριστικό είναι το εξής απόσπασμα που παρατίθεται στο βιβλίο ως ιστορική πηγή. Ο Ντεμπρέν, πρεσβευτής της Γαλλίας στην Κωνσταντινούπολη 1590-1606, είπε στον βασιλιά Λουδοβίκο 13ο. Οι Σουλτάνοι όταν κατακτούν ένα βασίλειο ή μια επαρχία, διατηρούν θαυμαστή τάξη. Όσο για το λαό αφήνεται να ζει σύμφωνα με τα ήθη και τα έθιμά του, διατηρεί τα αγαθά του και έχει θρησκευτική ελευθερία. Σελίδα 19. Τώρα, ακούστε. Η ερώτηση που ακολουθεί την πηγή επιχειρεί να διαμορφώσει τη συνείδηση των μαθητών. Υπάρχει ερώτηση. Με ποιο τρόπο αντιμετωπίζουν οι Σουλτάνοι τις κατακτημένες περιοχές σύμφωνα με την πηγή που σας είπαμε? Πολύ καλά. Η εικόνα των Οθωμανών είναι εν γέννη εξενικευμένη, εκτός από ιδεώτες, εισπράκτορες των φόρων. Η Οθωμανική πύλη αναγκάζεται να παραχωρήσει την ίσπραξη των φόρων σε ιδιώτες και όχι σε υπάλληλους του κράτους. Οι ιδιώτες αυτοί συχνά παραβιάζουν τον νόμο, αδικούν τους υπηκόους και πλωτίζουν σε βάρος τους. Δηλαδή, εδώ πέρα το κράτος είναι οι ιδιώτες, οι οποίοι ιδιώτες δεν είναι Έλληνες, όπως ξέρετε. Οι μουλτεζίμιδες λεγόμενοι, το Ικτιζά. Λες και εκτός από επιτίδιους ιδιώτες, κατά τα άλλα επρόκειτο για εξευγενισμένη διοίκηση, η απόπειρα να αφορθεί το Οθωμανικό σύστημα εξουσίας είναι διάκριτη και στο πιο αγύμναστο νου. Τι έλεγα εγώ, θυμάστε τι έλεγα εδώ πολύ καιρό. Τι έλεγα, ότι την τουρκοελληνική φιλία οι Τούρκοι την εννοούν υπό την προϋπόθεση της αποδοχής από μέρους της Ελλάδος της τουρκικής ιστορικής θεώρησης περί των ελληνοτουρκικών σχέσεων. Το έχω πει σε ανύποπτο χρόνο κατά προέλευση. Ναι ή όχι? Τελειώντας, κύριε Χούντα, θα ήθελα να δώσω μια απάντηση. Με ένα παρόν υπάρχει ένα παραπολιτικό. Λέγεται μέσα. Αυτός ο βλάκας που έχει γράψει, θα πρέπει περί βλακός, για να μην πω άλλη λέξη η οποία να έχει τον ίδιο ήχο περίπου. Βλάκας. Βλάκας. Δεν λέω τίποτα άλλο. Λέει ότι είμαι υπερήφανος για τον υποψήφιο διδάκτορά μου, τον Σταύρο τον Καράπελα. Και λέει, για δες, με τι αξιοκρατία τον πήρε για υποψήφιο διδάκτορα. Οπότε ποτέ δεν έχει γίνει διδάκτορας. Χρόνια το παιδί, αν θέλετε, ταλαιπωρείται με δουλειές του ποδαριού που βάζω και κάνει. Ο μόνος υποψήφιος ο οποίος ταλαιπωρείται, έχω και άλλα υποψηφία. Ίσως να είμαι ο μόνος στην Ελλάδα καθηγητής που συναγωνίζω με τον Μιχάλη τον Μερακλή,
που λέει και ο Μιχάλης ο Νεοκλης, έχουμε χύσει τα μάτια μας διαβάζοντας. Το έχω βγάλει τόσους πολλούς διδάκτορες. Οι διδάκτορες μου ανήκουν σε όλες τις παρατάξεις. Δεν έχω αρνηθεί την αρρωγή μου σε κανένα. Και έχω μέχρι τώρα 10 ή 12 είναι τα βιβλία που έχουν βγει από εκδοτικούς οίκους αξιόλογους διδακτόρων. Και τολμά να μου πει αυτός ο Ρεμπεσκές, αυτός ο Βλάκας, ότι εγώ χαρίζομαι. Δεν βλέπετε. Ή δεν έχει πληροφορίες καλές, προφανώς, ή ο φόνος, η κακότητα, το μίσος και η χολή. Και στη δική μας την παράταξη, κύριε Χούντα, έχουμε τέτοιου είδους σφυράματα ανθρώπους. Οι άνθρωποι αυτής της κατηγορίας ανήκουν σε όλες τις παρατάξεις. Όπως σε όλες τις παρατάξεις υπάρχουν οι έντιμοι, οι ευθύς, οι άνθρωποι οι οποίοι είναι πιστοί στο καθήκον και στην αλήθεια. Ευχαριστούμε που είσαστε μαζί μας, Βασίλη Θεατές.